Λοιπόν, άλλη κούτα. Περιμένω κάποια πράγματα για ένα άλλο project που θα δείτε. Λοιπόν, πλατιχάκια για το MCD. Αυτά. Εδώ είναι ρόδες για το νέο project. Είναι τα καινούρια Badland Belted. Θα μπουν στο καινούριο αυτό, έρχεται σε λίγες μέρες. Ένα σπρέι. Και εδώ είναι τα καλά. Τι έχω εδώ? Λοιπόν, για το MCD διτάχυτο θα βγάλω έξω. Να τα δούμε. Λοιπόν, δεν γρανάζουμε για το λόσι. Το λόσι θα μπει όπως ήτανε. Απλά έχω αλλάξει το γρανάζωμα από 62 σε 58 και το 23 ή θα το βάλω 24-23, δηλαδή 58, 24-23 θα δω. Λοιπόν, και εδώ έχω διτάχυτο set street για το MCD. Εδώ. Δεν θυμάμαι τι είναι το γρανάζωμά του. Σε επόμενες μέρες θα το βάλω κιόλας. Όπως περιμένω και κάτι άλλα καλούδια για το MCD. Υδραυλικά φρένα.